Το όνομά μου είναι Ζάνθη Μάρο και δεν θα ξεχάσω ποτέ τη νύχτα που ο πατέρας μου με κοίταξε στα μάτια και μου είπε: Είσαι σταθερός, αλλά ποτέ δεν θα γίνεις ηγέτης. Αυτή η φράση με πλήγωσε πιο βαθιά από οποιοδήποτε τραύμα στο πεδίο της μάχης. Δεν υπήρχε θυμό στη φωνή του. Ήταν βεβαιότητα, το είδος που έκλεισε την πόρτα και με άφησε έξω από την ίδια μου την οικογένεια. Για 13 χρόνια, κουβαλούσα αυτή την πληγή σιωπηλά, εμφανιζόμουν, έκανα τη δουλειά μου, έσωζα ζωές. Ενώ ο ετεροθαλής αδελφός μου, ο Κόουλ, επαινούνταν ως το μέλλον, έπαιρνε τα φώτα της δημοσιότητας, τα χειροκροτήματα, ακόμα και τα σχέδια μου. Ενώ μου έλεγα να μένω στη σκιά, οι καταιγίδες δεν ζητούν άδεια. Και μια νύχτα, όταν η βάση βυθίστηκε στο σκοτάδι και το λιμάνι ταρακουνήθηκε από το βάρος ενός χημικού πλοίου που παρασύρθηκε, ήμουν η μόνη που μπορούσε να κρατήσει τη γραμμή. Η ίδια κόρη που ο πατέρας μου είχε απορρίψει θα γινόταν το όνομα που δεν θα μπορούσε πλέον να αποφύγει. Μιλήθηκε κάτω από τα φώτα μπροστά σε όλη τη βάση με έναν χαιρετισμό που δεν πίστευε ποτέ ότι θα έπρεπε να δώσει. Το email έφτασε λίγο μετά την ανατολή του ηλίου. Το θέμα ήταν σαφές σαν διαταγή. Ετήσια τελετή αναγνώρισης της κοινής βάσης Τσάρλεστον. Άνοιξα το συνημμένο πρόγραμμα ενώ ο καφές μου κρύωνε. Τα ονόματα ήταν στιβαγμένα σε τακτοποιημένες στήλες. Οι μονάδες σε παρένθεση, οι αναφορές με έντονα γράμματα. Διάβασα μία φορά, μετά δύο, μετά πιο αργά, ψάχνοντας το όνομά μου σαν τυπογραφικό λάθος που θα διορθωνόταν αν το κοίταζα αρκετά έντονα. Δεν εμφανίστηκε ποτέ. Κοντά στην κορυφή, όμως, βρισκόταν η αναγνώριση του για την προετοιμασία της κοινότητας για την καταιγίδα. Η γραμματοσυρά φαινόταν μεγαλύτερη από μικρομετόνο, τι ήταν. Μια γνωστή οδύνη διαπέρασε το στήθος μου, από αυτές που δεν πονάνε τόσο πολύ όσο βουίζουν. Ήσυχος, σταθερός, έμπειρος. 13 χρόνια παρουσία σε καταιγίδες και σε ελέγχους ραδιοεπικοινωνίας στις 3 π.Μ. 13 χρόνια που μου έλεγαν ότι ήμουν σταθερός. Μετά άκουσα το υπόλοιπο στη φωνή του πατέρα μου, όχι σε τόνο διαταγής. Δεν το είπε με θυμό. Η βεβαιότητα δεν έχει ένταση. Η μνήμη μου πρόσφερε μικρά, ευκρινή καρέ. Φωτογραφίες από την ημέρα των ευχαριστειών, όπου κρατούσα την κάμερα για να χωρέσει όλη η οικογένεια. Ο χώρος μου σημαδεμένος από μια σκιά στον τοίχο. Γέλια που έρχονταν από το σαλόνι ενώ εγώ ξαπλώνα ξύπνη στο ξενώνα, μετρώντας τα δευτερόλεπτα μεταξύ των αστείων τους και της πρωινής συγκέντρωσης. Η Βίβιαν που έφτιαχνε το γιακά του Κόουλ πριν από ένα φιλανθρωπικό δείπνο, λέγοντάς να σταθεί στο κέντρο ώστε η κορδέλα να αντανακλά το φως. Το χέρι του πατέρα μου στον ώμο του, το ίδιο χέρι που με είχε σπρώξει προς τις άκρες κάθε φωτογραφίας. Μετακινήθηκα στο τέλος του προγράμματος και έκλεισα το λάπτοπ μου. Η τελετή δεν αφορούσε μόνο μετάλλια ή ομιλίες ή ποιος ανέβηκε στη σκηνή. Ήταν ένας πίνακας αποτελεσμάτων γραμμένος δημόσια. Αν το όνομά μου δεν ήταν εκεί, αυτό ήταν μια επιλογή που κάποιος είχε κάνει και υπογράψει. Μπορούσα ήδη να δω τις σειρές των καρεκλών, τις σημαίες, τα μικρά χαμόγελα όταν αναγγέλθηκε το όνομα του Κόουλ. Αυτό που δεν μπορούσα να ξεχάσω ήταν η σαφήνεια που σχηματιζόταν στο στομάχι μου. Αυτή η τελετή δεν θα ήταν άλλη μια αθόρυβη πληγή. Θα ήταν η γραμμή, αυτή που τελικά θα αποφάσιζε τι αξία είχαν 13 χρόνια σιωπής και που θα βρισκόμασταν ο πατέρας μου και εγώ όταν θα ανάβουν τα φώτα. Το γραφείο ήταν σχεδόν σιωπηλό, εκτός από το χαμηλό βουητό των φθορισμού φωτιστικών πάνω από το κεφάλι μου, που έριχνε τα πάντα σε εκείνη την επίπεδη, ξεθοριασμένη λάμψη που κάνει τον χρόνο να φαίνεται πιο αργός. Η βάρδια μου έφτανε πριν τα μεσάνυχτα. Τα χαρτιά ήταν στιβαγμένα σε τακτοποιημένες, πειθαρχημένες στίβες, από αυτές που δεν φαινόταν να μειώνονται όσο και αν υπέγραφα. Έκανα κλικ στο inbox μου, μισοαποσπασμένος, μέχρι που ένα τυχαίο συνημμένο τράβηξε την προσοχή μου. Ένα παλιό εσωτερικό σημείωμα που είχε περάσει από τα κανάλια αξιολόγησης. Η γραμμή του αποστολέα με έκανε να σταματήσω. Κάπτεν Τόμας Χέιλ. Ο πατέρας μου. Το άνοιξα, προετοιμασμένος ήδη για κάτι απρόσωπο. Τα λόγια ήταν σύντομα, αποτελεσματικά, αδύνατο να παρερμηνευθούν. Δεν συνιστάται για διοικητική θέση. Σταθερός, αξιόπιστος, αλλά στερείται ηγετικής πείθας. Το διάβασα ξανά. Η γλώσσα ήταν κλινική, αλλά το νόημα ήταν σαν μαχαίρι που πίεζε καθαρά το δέρμα. 13 χρόνια άψογων αρχείων, αποστολών, επιθεωρήσεων που εκτελέστηκαν κατά γράμμα. Κρίσεις που ξεπεράστηκαν χωρίς παράπονα. Όλα αυτά συμπυκνώθηκαν σε μια ετυμηγορία που με απέκλεισε από τον ίδιο τον δρόμο για τον οποίο είχα εργαστεί. Αυτό δεν ήταν παράβλεψη. Δεν ήταν μια χαμένη υποψηφιότητα. Ήταν η φωνή του πατέρα μου. Αθανατισμένη σε μαύρο και άσπρο, λέγοντας στο σύστημα ότι δεν θα ήμουν ποτέ κάτι περισσότερο από υποστήριξη στο παρασκήνιο. Τα χέρια μου παρέμειναν σταθερά στο γραφείο. Αλλά μέσα μου, κάτι έσπασε. Είχα αντιμετωπίσει καταιγίδες, είχα σώσει ανθρώπους από συντρίμμια, είχα δημιουργήσει ομάδες που παρέμεναν ενωμένες μέσα στο χάος, και παρόλα αυτά ήμουν ο αξιωματικός που δεν φαινόταν στην ομαδική φωτογραφία. Το να ξέρω ότι δεν ήταν ατύχημα, αλλά πρόθεση,
ότι ο άνθρωπος που μου έδωσε τη στολή μου σφράγισε και το ανώτατο όριο πάνω από το κεφάλι μου, ήταν χειρότερο από οποιαδήποτε σιωπή στο παρελθόν. Στις 3 ακριβώς το πρωί, το δωμάτιο διαλύματος του τομέα μύριζε καμένο καφέ και χλωρίνη, το είδος της μυρωδιάς που σου κολλάει πάνω σου όσες ντουζιέρες και να κάνεις. Καθόμουν σκυμμένος πάνω από ένα μισοάδιο φλιτζάνι, με βαριά μάτια, όταν η πόρτα άνοιξε με το αργό, σκόπιμο χτύπημα του Avery. 3 χτυπήματα, πάντα 3. Ο ανώτερος αρχηγός Avery είχε μια παρουσία που δεν γέμιζε τόσο το δωμάτιο όσο το σταθεροποιούσε. Μεγαλύτερος, ήσυχος, ένας άντρας που δεν σπαταλούσε ποτέ τα λόγια του, αλλά με κάποιο τρόπο έβλεπε τα πάντα. Δεν μίλησε στην αρχή. Έβαλε κάτι στο τραπέζι ανάμεσα μας. Ένα φθαρμένο USB stick, με την ετικέτα καμπυλωμένη και μια γραμμή γραμμένη με μαύρο μαρκαδόρο. Κράτα το για αργότερα. Τον κοίταξα, περιμένοντας. Απλώς το έσπρωξε πιο κοντά. Το έβαλα στο λάπτοπ μου και η οθόνη άναψε με φακέλους τακτοποιημένα οργανωμένους. Ο καθένας ήταν μια καταγραφή στιγμών που νόμιζα ότι είχαν εξαφανιστεί. Βίντεο από μια κάμερα ασφαλείας της Μαρίνας που με έδειχνε να τραβάω 2 άντρες από μια βάρκα που είχε αναποδογυρίσει. Μια σαρωμένη αναφορά μετά τη δράση, όπου το νεότερο πλήρωμα περιέγραφε πως είχα αναλάβει τον έλεγχο κατά τη διάρκεια μιας επιχείρησης διάσωσης σε συνθήκες διακοπής ρεύματος. Δηλώσεις δακτυλογραφημένες και υπογεγραμμένες, με χρονολογική σήμανση, καταλογογραφημένες. Ακόμα και ένα απόσπασμα από μια άσκηση εκπαίδευσης, όπου η φωνή μου διαπερνούσε το χάος, δίνοντας εντολές που είχαν κρατήσει τη γραμμή. Κάθε φορά που έβγαζα τον εαυτό μου από την ιστορία, κάθε φορά που άφηνα κάποιον άλλο να πάρει τα εύσημα για να συνεχίσει η μηχανή να λειτουργεί, ο Avery ήταν εκεί, σώζοντας τα αποδεικτικά στοιχεία. Κοίταξα την οθόνη, με σφιγμένο λαιμό, ενώ ο Avery έσκυψε πίσω, πίνοντας καφέ σαν να ήταν μια οποιαδήποτε άλλη νύχτα. Τελικά είπε: χαμηλά και σίγουρα, σκέφτηκα ότι θα το χρειαζόσουν κάποια μέρα. Η καταιγίδα χτύπησε το Τσάρλεστον σαν σφιγμένη γροθιά. Η βροχή χτυπούσε πλάγια, τσούζοντας κάθε σπιθαμή εκτεθειμένου δέρματος, και η βάση σκοτίνιασε σε ένα μόνο, τρομακτικό κλείσιμο ματιού. Οι οθόνες πάγωσαν. Το ραντάρ έμεινε κενό και οι ασύρματοι γέμισαν με παράσιτα. Τράβηξα σφιχτά την κουκούλα μου και προχώρησα με δύναμη μέσα στη θύελλα. Η ακτίνα ενός φακού ήταν η μόνη μου πηξίδα. Το νερό έπεφτε καταρακτωδώς στο πεζοδρόμιο, τραβώντας τις μπότες μου σε κάθε βήμα. Όταν έφτασα στην αίθουσα επιχειρήσεων, πάγωσα ακριβώς μέσα στην πόρτα. Ο Κόουλ στεκόταν δίπλα στον πατέρα μου, δείχνοντας έναν φάκελο, με τη φωνή του να ακούγεται με την άνεση κάποιου που έχει συνηθίσει να τον πιστεύουν. Παρουσίαζε ένα σχέδιο αντιμετώπισης της καταιγίδας, καθορίζοντας διαδρομές εκένωσης, κατανομή ρημουλκών, ακόμη και ένα σχέδιο έκτακτης ανάγκης για χημικά δεξαμενόπλια. Ο πατέρας μου άκουγε, κουνώντας το κεφάλι, εντυπωσιασμένος. Δεν χρειάστηκε να κοιτάξω 2 φορές. Ήξερα κάθε λέξη, κάθε διάγραμμα. Ήταν το δικό μου σχέδιο, το ίδιο που είχα γράψει και υποβάλει πέρυσι, αυτό που ο πατέρας μου είχε απορρίψει χωρίς δεύτερη σκέψη. Μπορούσα ακόμα να δω την πρώτη σελίδα με το όνομά μου να έχει αφαιρεθεί. Τώρα το όνομα του Κόουλ λάμπει στον προβολέα, σαν να το είχε συντάξει σε μια νυχτερινή έμπνευση. Η ηρωνία αποκαλύφθηκε λίγα λεπτά αργότερα. Ένα τεράστιο χημικό φορτηγό είχε αποκολληθεί και παρασύρθηκε προς τη γέφυρα των εμπορευματοκιβωτίων, μια καταστροφή που περίμενε να συμβεί. Το μόνο σχέδιο που τέριαζε στο χάος που εκτιλισόταν έξω ήταν αυτό που είχε κλέψει ο Κόουλ. Το δικό μου σχέδιο, αυτό που ο πατέρας μου είχε απορρίψει. Όταν έφτασα στο πλημμυρισμένο οικόπεδο, η καταιγίδα είχε μετατρέψει τη βάση σε πεδίο μάχης. Οι σιρήνες σουριάζαν άσκοπα στον άνεμο. Άπλωσα το βρεγμένο μου ντοσιέ πάνω στο καπό του φορτηγού μου. Η βροχή θόλωνε το μελάνι, κρατούσα το φακό σφιγμένο ανάμεσα στα δόντια μου. Χρησιμοποιώντας τα διαγράμματα που είχα απομνημονεύσει, άρχισα να ανακατευθύνω τα ρημουλκά, σηματοδοτώντας τους πλοηγούς του λιμανιού να προσαρμόσουν την πορεία τους. Χωρίς ιεραρχία, χωρίς υπογραφές, μόνο με τη μνήμη των μειών και το ένστικτο από τόσες πολλές νύχτες σαν αυτή. Απελπισμένος για ενισχύσεις, πήρα τηλέφωνο τον πατέρα μου. Το τηλέφωνο χτυπούσε μέχρι που έσβησε. Ανταυτού, ήρθε ένα μήνυμα. Ο αριθμός της Viven. Μην τον ενοχλείς. Έχουμε καλεσμένους. Η οργή σχεδόν μου έκοψε την ανάσα, αλλά ένα ραδιοφωνικό σφύριγμα με έσπρωξε ξανά σε δράση. Οι αναφορές φώναζαν πάνω από το στατικό θόρυβο, ένα σχολικό λεωφορείο είχε παγιδευτεί στην άλλη πλευρά της γέφυρας, ακριβώς στη ζώνη έκρηξης αν το χημικό φορτηγό χτυπούσε. Τα χέρια μου σφίχτηκαν στο τιμόνι. Το βάρος μιας ντουζίνας ζώων προσθέθηκε ξαφνικά στο βιβλίο. Τότε ήρθε το τελικό χτύπημα. Το κέντρο επιχειρήσεων έκτακτης ανάγκης διέκοψε με μια σύντομη μετάδοση. Όλες οι μονάδες της ακτοφυλακής να παραμείνουν σε αναμονή. Να περιμένουν περαιτέρω οδηγίες από το ναυτικό. Η διαταγή ήταν σαφής. Μην κάνετε τίποτα. Περιμένετε. Αλλά έξω στη βροχή, το φορτηγό πλοίο υψωνόταν απειλητικά, η γέφυρα ταλαντευόταν και οι φωνές των παιδιών αντιχούσαν στο πίσω μέρος του μυαλού μου.
Δεν κοιτούσα πλέον μια επιλογή μεταξύ υπακοής και φιλοδοξίας. Κοιτούσα μια επιλογή μεταξύ υπακοής και ζωών, και η εξουσία της ακτοφυλακής ήταν δική μου να την ασκήσω αν τολμούσα. Ο άνεμος χτυπούσε την αποβάθρα σαν ζωντανόων, κροταλίζοντας κάθε χαλαρό μπουλόνι και χτυπώντας τη βροχή πλαγίου στο φορτηγό διοίκησης που είχα μετατρέψει σε σταθμό πεδίου. Το νερό έτρεχε στο πεζοδρόμιο σε ρεύματα που τραβούσαν τις μπότες και τον εξοπλισμό. Μέσα, οι ασύρματοι έβγαζαν παράσιτα, οι πράσινες οθόνες τρεμόπαιζαν και η μυρωδιά του αλατιού και του ντίζελ πυκνώναν τον αέρα. Έσκυψα πάνω από το τραπέζι επικοινωνιών, φωνάζοντας συντεταγμένες τα πληρώματα των ρημουλκών καθώς αγωνίζονταν με το χημικό δεξαμενόπλιο. Με το άλλο μου χέρι σχεδίαζα διαγράμματα για τους πλοηγούς του λιμανιού, δίνοντας τους οδηγίες να ρίξουν τις άγκυρες έκτακτης ανάγκης και να ασφαλίσουν τα εφεδρικά σχοινιά. Κάθε δευτερόλεπτο μετρούσε, καθώς η καταιγίδα απειλούσε να διαψεύσει ακόμα και τους καλύτερους υπολογισμούς. Τότε ήρθε το μήνυμα, λακωνικό και γραφειοκρατικό. Όλες οι μονάδες της ακτοφυλακής να αποσυρθούν. Να περιμένουν περαιτέρω οδηγίες από το ναυτικό. Το σαγόνι μου σφίχτηκε. Αποσυρθείτε σήμαινε να περιμένουμε, να παρακολουθούμε και να παίζουμε με ζωές. Πριν προλάβω να απαντήσω, αυτή που γνώριζα όλη μου τη ζωή. Ψυχρή, ακλόνητη. Του πατέρα μου. Υποπλοίαρχου Μάρο. Δεν έχετε την εξουσία να προχωρήσετε. Σταματήστε τώρα. Αυτή δεν είναι αρμοδιότητα της ακτοφυλακής. Τα λόγια του έκαψαν πιο πολύ από την καταιγίδα έξω. Για πρώτη φορά, του απάντησα, όχι ως κόρη, αλλά ως αξιωματικός. Με όλο το σεβασμό, κύριε, η θαλάσσια ασφάλεια είναι αρμοδιότητά μας. Αυτή είναι αρμοδιότητα της ακτοφυλακής. Η γραμμή έμεινε σιωπηλή για μια στιγμή. Και σε αυτή την παύση, όλα τα βλέμματα στο στενό φορτηγό διοίκησης στράφηκαν προς εμένα. Δεν ζητούσαν έγκριση. Περίμεναν μια απόφαση. Ένα δευτερόλεπτο που κράτησε αρκετά για να κάνει τη διαφορά μεταξύ μιας καριέρας που θα τελείωνε και μιας καριέρας που τελικά θα επιτυγχάνονταν. Επέλεξα να αναλάβω δράση, να κρατήσω τις γραμμές, να εκτελέσω το σχέδιο, και το πλήρωμα επανήλθε σε κίνηση επειδή μίλησα όπως έπρεπε. Η καταιγίδα δεν ηρέμησε. Εντάθηκε. Οι αναφορές έρχονταν από δευτερεύοντα κανάλια. Πλημμύρα στο κέντρο επιχειρήσεων, διακοπή ρεύματος, προσωπικό παγιδευμένο. Το στομάχι μου ανακατεύτηκε καθώς οι λεπτομέρειες γίνονταν πιο σαφείς. Ο καπετάνιος Χέιλ και ένας κατώτερος αξιωματικός είχαν παγιδευτεί μέσα. Το νερό ανέβαινε γρήγορα. Ζήτησα ένα αεροπλάνο από το Υπουργείο Φυσικών Πόρων, μαζεύοντας 2 εθελοντές που δεν δίστασαν, ακόμα και όταν η αποβάθρα έτρεμε κάτω από τα πόδια μας. Διασχίσαμε το μαύρο νερό, με το νερό να μας βρέχει από πάνω μέχρι κάτω, και τον αέρα βαρύ από το πετρέλαιο. Τα φώτα των προβολέων άνοιξαν ένα μονοπάτι μέσα στη βροχή, φωτίζοντας το μισοβυθισμένο κτίριο επιχειρήσεων. Η ατσάλινη πόρτα ήταν μπλοκαρισμένη, με το νερό να χύνεται από τις αρμούς της. Την τράβηξα μέχρι που πόνεσε η παλάμη μου, και μετά έβαλα ένα λωστό ανάμεσα στο πλαίσιο και την κλειδαριά. Η πόρτα γκρίνιαξε και τελικά άνοιξε. Μέσα, το νερό έφτανε μέχρι τα γόνατα και κάλυπτε τον εξοπλισμό, ενώ χαρτιά επέπλεαν σαν νεκρά φύλλα. Ο πατέρας μου καθόταν γερμένος στον τοίχο, μουσκεμα, με τα μάτια του να λάμπουν από υπερηφάνεια και ανυπακοή, ακόμα και όταν η κούραση τον έσπρωχνε προς τα κάτω. Μην παίζεις τον ήρωα, είπε με βραχνή φωνή, που έσπαγε από το βάρος του νερού και των χρόνων. Σφίγγοντας τη λαβή μου κάτω από το χέρι του, τον σήκωσα με την ίδια σταθερότητα που κάποτε είχε απορρίψει. Δεν παίζω τίποτα, είπα, με την ανάσα μου να ζεσταίνει τον κρύο αέρα. Αυτή είναι απλά η δουλειά μου. Τον έσυρα έξω στη θύελλα και συνειδητοποίησε την αλήθεια που έπρεπε να αντιμετωπίσει. Η κόρη που είχε κηρύξει ακατάλληλη για διοίκηση είχε μόλις σώσει τον ίδιο τον διοικητή. Εκείνη τη στιγμή, δεν ήταν πλέον ο κριτής μου. Ήταν το βάρος που έπρεπε να κουβαλήσω, και τον κουβάλισα ούτως ή άλλως. Η αίθουσα στη Joint Base Charleston λάμπει κάτω από τα έντονα φώτα, σειρές καρεκλών τέλεια ευθυγραμμισμένες, η αμερικανική σημαία να κυριαρχεί στη σκηνή σαν σιωπηλός κριτής. Όλες οι στολές ήταν σιδερωμένες στην τελειότητα, τα μεταλλικά μέρη γυαλισμένα μέχρι να αντανακλούν το φως. Η ατμόσφαιρα ήταν τεταμένη, γεμάτη τελετουργικότητα και προσδοκίες. Καθόμουν στις μεσαίες σειρές, αναμειγνύοντας με τη θάλασσα από μπλε και λευκά, πλήρως συνειδητοποιώντας ότι το όνομά μου απουσίαζε από το τυπωμένο πρόγραμμα που βρισκόταν σε κάθε αγκαλιά. Μπροστά, το χαμόγελο του Βίβαν ήταν παγωμένο σε μια εξασκημένη ισορροπία, και ο Κόουλ μετακινούταν άνετα στη θέση του. Κάθε εκατοστό, ο αγαπημένος γιος, περίμενε τη στιγμή του κάτω από τα φώτα της δημοσιότητας. Ο τελετάρχης άρχισε να προχωράει στην ημερήσια διάταξη, ανακοινώνοντας τα ονόματα και ακολουθώντας τα χειροκροτήματα. Τότε άνοιξε μια πόρτα στο πλάι και ένας αξιωματικός του DHS-DOD προχώρησε μπροστά, κρατώντας ένα φάκελο από χαρτόνι. Αντάλλαξε μια σιωπηλή κουβέντα με τον προεδρεύοντα αξιωματικό, ο οποίος σφίγγτηκε, και μετά τον παρέδωσε απευθείας στον πατέρα μου στο βήμα. Ο πατέρας μου έσπασε τη σφραγίδα. Παρακολούθησα το πρόσωπό του να μένει ακίνητο,
και μετά να σκληραίνει, με τους μύστους αγωνιού του να σφίγγονται καθώς διάβαζε τις διαταγές. Η αίθουσα περίμενε, αγνοώντας τι είχε μόλις δει, μέχρι που αναγκάστηκε να μιλήσει. Η φωνή του έσπασε πριν τη σταθεροποίηση. Υποπλήρχος Ζαν Θημάρο, απονέμεται το μετάλλιο αξιόλογης υπηρεσίας και προαγωγή, με άμεση ισχύ. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκοφαντική. Όλα τα βλέμματα στράφηκαν προς εμένα καθώς οικονόμουν, ο ήχος των παπουτσιών μου που χτυπούσαν το πάτωμα αντιχούσε στους σιωπηλούς τοίχους. Ο διάδρομος ήταν μακρύς, κάθε βήμα φωτιζόταν από τα έντονα φώτα της οροφής. Όταν έφτασα στη σκηνή, το πρόσωπο του πατέρα μου ήταν αδιάβαστο. Ισιώθηκε, έσφιξε τους ώμους και, δεσμευμένος από τον κανονισμό, από το βαθμό του, από μια αλήθεια πολύ μεγάλη για να τη χωνέψει, σήκωσε το χέρι του σε χαιρετισμό. Για πρώτη φορά στη ζωή μου, ο χαιρετισμός απευθυνόταν σε μένα. Τον ανταπέδωσα με σιγουριά και σταθερότητα. Τότε η αίθουσα ξέσπασε, με το αργό βροντερό χειροκρότημα να δυναμώνει μέχρι που ταρακούνησε τον αέρα. Για μια φορά, δεν ήμουν αόρατη. Για πρώτη φορά, κανείς δεν μπορούσε να μου πάρει το όνομά μου. Το πρωί μετά την τελετή, βρήκα τον εαυτό μου σε ένα δωμάτιο χωρίς μεγαλοπρέπεια. Χωρίς σημαίες, χωρίς χειροκροτήματα, μόνο φώτα φθορισμού που βούιζαν πάνω από ένα μακρύ τραπέζι συσκέψεων στο γραφείο του Γενικού Επιθεωρητή. Ένας αξιωματικός του Τζακ καθόταν στα αριστερά μου, με τον μπλοκ σημειώσεων έτοιμο, και απέναντί μου, ο πατέρας μου με την πλήρη στολή του, με τη στάση του σιδερωμένη, αν και τα μάτια του πρόδιδαν την ένταση της προηγούμενης νύχτας. Δίπλα μου, σταθερός όπως πάντα, βρισκόταν ο ανώτερος αρχηγός Έιβερι, κρατώντας ένα μικρό πλαστικό δισκάκι ανάμεσα στα σκληρά δάχτυλά του. Έσπρωξε το USB πάνω στο τραπέζι, με την ετικέτα του να κυρτώνει στις άκρες. «Κράτα το για αργότερα». Ήξερα τι περιείχε, αλλά άφησε τη σιωπή να κυριαρχήσει καθώς ο Γενικός Επιθεωρητής το σύνδεε. Η οθόνη γέμισε με φακέλους, τακτοποιημένα χρονολογημένους, σχολαστικά καταλογογραφημένους. Πρώτα ήρθαν τα βίντεο. Θολές εικόνες με εμένα να περιμένω μέσα σε νερά που έφταναν μέχρι το στήθος, τραβώντας δύο ψαράδες από μια αναποδογυρισμένη βάρκα. Μετά ένα κλιπ από μια κάμερα της Μαρίνας. Εγώ να κατευθύνω το χάος με έναν φακό στα δόντια μου, ενώ οι άλλοι είχαν παγώσει. Ακολούθησαν σαρωμένες αναφορές μετά τη δράση, όπου νεαροί ναύτες περιέγραφαν με απόλυτη ειλικρίνεια πως είχαν αναλάβει τη διοίκηση σε διακοπές ρεύματος. Κάθε αρχείο ήταν ένα κομμάτι μιας ιστορίας που κανείς δεν είχε πει ποτέ. Αποδείξεις ηγεσίας που δεν υπήρχαν στο ιστορικό μου. Μετά ήρθε ο τελευταίος φάκελος. Ο σφιγμός μου επιβραδύνθηκε καθώς ο αξιωματικός του Τζακ τον άνοιξε. Δύο έγγραφα γέμισαν την οθόνη το ένα δίπλα στο άλλο. Το ένα έφερε το όνομα του Κόουλ, το καινοτόμο σχέδιό του για την προετοιμασία για καταιγίδες. Το άλλο ήταν η αρχική μου υποβολή. Πανομοιότυπα διαγράμματα, πανομοιότυπη γλώσσα, ακόμη και τα τυπογραφικά λάθη. Δεν υπήρχε αμφιβολία. Ο AG έσκυψε πίσω, με αυστηρή έκφραση. Αυτό δεν είναι σύμπτωση. Είναι κλοπή. Κοίταξε τον πατέρα μου, μετά τον Γκόουλ, που καθόταν χλωμός και άκαμπτος στην άκρη του τραπεζιού. Σε λιγότερο από 10 λεπτά, η αναγνώριση του Κόουλ ανακλήθηκε. Η υπόθεσή του επισημάνθηκε για ακαδημαϊκή ανεντιμότητα και παράπτωμα. Το μέλλον του, που είχε προετοιμαστεί με τόση προσοχή, καταστράφηκε σε μια στιγμή. Αλλά ο Έιβαρη δεν είχε τελειώσει. Άνοιξε ένα άλλο αρχείο. Ένα εσωτερικό σημείωμα υπογεγραμμένο και με ημερομηνία πριν από χρόνια. Τα λόγια του πατέρα μου λάμπουν στην οθόνη σαν ουλές χαραγμένες σε πέτρα. Δεν συνιστάται για διοικητική θέση. Σταθερός, αξιόπιστος, στερείται ηγετικών ικανοτήτων. Το δωμάτιο έμεινε ακίνητο. Τα χέρια του πατέρα μου σφίχτηκαν, οι αρθρώσεις των δακτύλων του άσπρισαν πάνω στο τραπέζι. Για χρόνια, αναρωτιόμουν αν οι αποτυχίες μου ήταν δικές μου. Τώρα ήξερα ότι το ανώτατο όριο είχε τεθεί με την υπογραφή του. Τελικά, μίλησε. Με φωνή πιο ήσυχη από μικρομετόνο τι είχα ακούσει ποτέ. Ήθελα μόνο να σε προστατεύσω. Η διοίκηση είναι αδίστακτη. Σκέφτηκα ότι αν σε κρατούσα σταθερή, ασφαλή, θα άντεχες περισσότερο. Τα μάτια του στράφηκαν προς το μέρος μου, αναζητώντας κατανόηση. Ανταποκρίθηκα στο βλέμμα του και δεν δίστασα. Δεν χρειάζομαι τη συγγνώμη σου, είπα, σταθερή και ήρεμη. Χρειάζομαι δικαιοσύνη. Όχι για μένα πια, αλλά για τις γυναίκες που θα έρθουν μετά από μένα. Μην κλείνεις πόρτες που δεν έχεις περάσει ποτέ. Ο επιθεωρητής καθάρισε το λαιμό του και κούνησε το κεφάλι. Αυτό θα ανέβει στην ιεραρχία. Θα συγκληθεί η Επιτροπή Αναθεώρησης και θα γίνουν προτάσεις για μεταρρύθμιση και κριτήρια αξιολόγησης, ιδιαίτερα όσον αφορά τις γυναίκες αξιωματικούς σε κοινές διοικήσεις. Τα λόγια του ήταν βαρύτερα από οποιοδήποτε μέταλλο. Δεν ήταν μόνο για μένα. Ήταν για κάθε αόρατη αξιωματικό που είχε ακούσει, σταθερή, όταν αυτό που της άξιζε ήταν ηγέτης. Η Έιβερι με κοίταξε και κούνησε ελαφρά το κεφάλι, με έναν τρόπο που τα έλεγε όλα χωρίς ήχο.
ο πατέρας μου καθόταν άκαμπτος, με την υπερηφάνεια του πληγωμένη αλλά όχι καταστραμμένη. Η σιωπή του είχε περισσότερο βάρος από όμικρον με τόνο, τι θα μπορούσε να έχει συγγνώμη του. Για μια φορά, η αλήθεια είχε βγει στην επιφάνεια και ούτε καν αυτός δεν μπορούσε να την αντέξει. Η αυγή έπεσε πάνω από το λιμάνι, με τον αέρα να μυρίζει έντονα αλάτι και πετρέλαιο. Η καταιγίδα είχε περάσει, αφήνοντας πίσω σπασμένους πασάλους και νεροποτισμένα συντρίμια. Αλλά ο ρυθμός της βάσης επέστρεψε σαν να μην είχε συμβεί τίποτα το εξαιρετικό. Περπάτησα στην ξύλινη αποβάθρα, με τις μπότες μου να χτυπούν απαλά στις ανίδες που ήταν ακόμα υγρές από την παλήρια, με το clipboard στο χέρι, όπως κάθε άλλο πρωί. Στα μισά του δρόμου, τον πρόσεξα. Ένα νεαρό ναύτη που δεν γνώριζα. Με τσαλακωμένη στολή και σταθερό βλέμμα. Επιβράδυνε καθώς πλησιάζαμε ο ένας τον άλλον και μετά σταμάτησε εντελώς. Χωρίς δισταγμό, σήκωσε το χέρι του σε έναν απότομο χαιρετισμό, με στάση ίσια σαν τον ιστό πίσω του. Χωρίς τελετές, χωρίς πλήθος, μόνο μια σιωπηλή αναγνώριση. Ανταπέδωσα τον χαιρετισμό, με το στήθος μου να σφίγγεται, όχι από πόνο, αλλά από ανακούφιση. Για χρόνια, περίμενα την αναγνώριση να έρθει από λάθος μέρη, από έναν πατέρα που την απέκρυπτε, από ένα σύστημα που δεν με έβλεπε ποτέ. Ωστόσο, εδώ ήταν, στην ήσυχη ειλικρίνη ενός χαιρετισμού, αυθόρμητου και χωρίς πίεση. Κατέβασα το χέρι μου και συνέχισα να περπατάω, με τους γλάρους να φωνάζουν από ψηλά και τον άνεμο να τραβάει το γιακά μου. Συνειδητοποίησα ότι ο σεβασμός δεν προοριζόταν ποτέ να δοθεί κάτω από τα φώτα της δημοσιότητας. Κέρδιζε κανείς το σεβασμό στις σκιές, στις καταιγίδες, στην επανάληψη της παρουσίας όταν κανείς άλλος δεν ήταν εκεί. Και δεν ζούσε στα μετάλλια ή στις ομιλίες, αλλά στις μικρές, σταθερές χειρονομίες που είχαν περισσότερο βάρος από μικρομετόνο τι τα χειροκροτήματα.